Μάθημα 1. Επιλογές μόδας. Τείνω να προτιμώ πιο σκούρα χρώματα όπως το μαύρο και το ναυτικό. Είναι τόσο ευέλικτα και κλασικά. Καταλαβαίνω απόλυτα. Τα σκούρα χρώματα μπορούν να είναι τόσο κομψά και εύκολα να συνδυαστούν και να ταιριάξουν με διαφορετικά ρούχα. Ακριβώς. Επιπλέον, τείνουν να είναι πιο συγχωρητικοί όταν πρόκειται για λεκέδες ή φθορά. Αυτό είναι αλήθεια. Έχετε μια αγαπημένη μάρκα που σας αρέσει να φοράτε? Μου αρέσουν πραγματικά τα ρούχα από μια μάρκα που επικεντρώνεται στην ποιότητα και τα διαχρονικά σχέδια. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Τα ποιοτικά κομμάτια μπορούν να διαρκέσουν για χρόνια και να παραμείνουν σε στυλ. Ναι. Προτιμώ να επενδύω σε λιγότερα είδη υψηλής ποιότητας παρά σε μεγαλύτερη ποσότητα φθηνότερων ρούχων. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Πρόκειται για την κατασκευή μιας ντουλάπας που αντικατοπτρίζει το προσωπικό σας στυλ. Απολύτως. Νομίζω ότι θα προσέξω περισσότερα κομμάτια σε αυτά τα κλασικά χρώματα. Μάθημα 2. Εξωτερική χώρη και σύνδεση. Η εξωτερική χώρη είναι η καλύτερη. Νομίζω ότι θα είναι μια αξέχαστη στιγμή που συνδέεστε με τη φύση και ο ένας τον άλλον. Συμφωνώ απόλυτα. Υπάρχει κάτι μαγικό στο να είσαι έξω, περιτριγυρισμένος από καθαρό αέρα και όμορφο τοπίο. Ακριβώς. Μας επιτρέπει να ξεφύγουμε από τη φασαρία της καθημερινής ζωής και να χαλαρώσουμε. Ναι. Επιπλέον, οι υπαίθριες δραστηριότητες μπορούν να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ενισχύσετε τις φιλίες και να δημιουργήσετε μόνιμες αναμνήσεις. Ανυπομονώ για το ταξίδι πεζοπορίας μας, θα είναι μια τόσο φανταστική περιπέτεια. Και εγώ. Η εξερεύνηση νέων μονοπατιών και η απόλαυση του τοπίου μαζί θα είναι αξέχαστη. Οπωσδήποτε. Ανυπομονώ για το γέλιο, τις προκλήσεις και την εκπληκτική θέα που θα συναντήσουμε. Όλα έχουν να κάνουν με την εμπειρία, και είμαι σίγουρος ότι θα έχουμε πολλές ιστορίες για να μοιραστούμε μετά. Σίγουρα. Ας σχεδιάσουμε επίσης μερικά διασκεδαστικά υπαίθρια παιχνίδια. Θα κάνει το ταξίδι ακόμα πιο ευχάριστο. Μάθημα 3. Συζήτηση αριθμών. Έχω υπόψη μου συγκεκριμένους αριθμούς για το σχέδιό μας. Ας το συζητήσουμε περαιτέρω και ας καταλήξουμε σε ένα σταθερό συμπέρασμα. Ακούγεται σαν σχέδιο. Η ύπαρξη σαφών αριθμών μπορεί να μας βοηθήσει να λάβουμε πιο ενημερωμένες αποφάσεις για να προχωρήσουμε. Ακριβώς. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι οι στόχοι μας είναι ρεαλιστικοί και μετρήσιμοι για να παρακολουθούμε αποτελεσματικά την πρόοδό μας. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι σημαντικό να ευθυγραμμίσουμε τις προσδοκίες μας με αυτό που είναι εφικτό στο χρονοδιάγραμμά μας. Ναι, και νομίζω ότι η διάσπασή του σε μικρότερα ορόσημα μπορεί να διευκολύνει τη διαχείριση. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μπορεί επίσης να μας βοηθήσει να γιορτάσουμε μικρές νίκες στην πορεία, κρατώντας μας κίνητρα. Απολύτως. Ας παρουσιάσουμε τους αριθμούς και να καθορίσουμε μαζί την καλύτερη πορεία δράσης. Ανυπομονώ να συνεργαστώ σε αυτό. Είναι πάντα υπέροχο να σκέφτεσαι ιδέες με κάποιον άλλο. Σίγουρα. Θα καταλήξουμε σε ένα σταθερό σχέδιο για το οποίο μπορούμε και οι δύο να αισθανόμαστε σίγουροι. Μάθημα 4. Ακολουθώντας σημάδια. Καταλαβαίνω. Απλώς ακολουθήστε τις πινακίδες και ζητήστε βοήθεια εάν τη χρειάζεστε. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να πλοηγηθείτε σε νέα μέρη. Ακριβώς. Είναι τόσο εύκολο να χαθείς, αλλά οι περισσότεροι άνθρωποι είναι φιλικοί και πρόθυμοι να βοηθήσουν αν ρωτήσεις. Ναι. Έχω διαπιστώσει ότι οι ντόπιοι έχουν συχνά τις καλύτερες συμβουλές για να μετακινηθείτε και να ανακαλύψετε κρυμμένους πολύτιμους λίθους.
Απολύτως. Είναι μέρος της περιπέτειας να αλληλεπιδράτε με άλλους και να μαθαίνετε από τις εμπειρίες τους. Επιπλέον, μπορεί να οδηγήσει σε μερικές απροσδόκητες και ευχάριστες συναντήσεις στην πορεία. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτές οι αυθόρμητες στιγμές συχνά γίνονται οι καλύτερες αναμνήσεις ενός ταξιδιού. Ναι. Όλα έχουν να κάνουν με το να αγκαλιάσετε το ταξίδι και να είστε ανοιχτοί σε νέες εμπειρίες. Ακριβώς. Αισθάνομαι ότι κάθε ταξίδι προσφέρει μια ευκαιρία για ανάπτυξη και ανακάλυψη αν το αφήσουμε. Ας το έχουμε κατά νου καθώς εξερευνούμε. Κάθε στιγμή μπορεί να είναι μια περιπέτεια. Μάθημα 5. Φως συσκευασίας. Εξετάστε το ενδεχόμενο να συσκευάζετε ελαφριά. Πραγματικά κάνει το ταξίδι πολύ πιο εύκολο και πιο ευχάριστο. Συμφωνώ απόλυτα. Όταν δεν χρειάζεται να κουβαλάτε βαριές τσάντες, μπορείτε να εστιάσετε στην εμπειρία. Ακριβώς. Επιπλέον, σας αναγκάζει να είστε επιλεκτικοί σχετικά με το τι πραγματικά χρειάζεστε για το ταξίδι. Ναι, είναι εκπληκτικό πόσο απελευθερωτικό μπορεί να είναι να ταξιδεύεις μόνο με τα απαραίτητα. Και το να είσαι ανοιχτός σε νέες εμπειρίες μπορεί να οδηγήσει σε απροσδόκητες περιπέτειες, πράγμα που είναι το ταξίδι. Απολύτως. Μερικές φορές οι καλύτερες στιγμές προέρχονται από τον αυθορμητισμό και όχι από τον αυστηρό σχεδιασμό. Σίγουρα. Ας το κάνουμε στόχο να αγκαλιάσουμε όμικρον με τόνο, τι έρχεται στο δρόμο μας κατά τη διάρκεια των ταξιδιών μας. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Το ταξίδι είναι εξίσου σημαντικό με τον προορισμό, τελικά. Ναι. Με αυτή την νοοτροπία, είμαστε σίγουροι ότι θα δημιουργήσουμε αξέχαστες αναμνήσεις. Μάθημα 6. Απολαύστε ιαπωνικά πιάτα. Απολαύσατε τα ιαπωνικά πιάτα που είχαμε τις προάλλες, το σούσι, το σασίμι και η τεμπάρα ήταν όλα τόσο νόστιμα. Απολύτως. Το σούσι ήταν απίστευτα φρέσκο και μου άρεσε πως συνδυάστηκαν οι γεύσεις. Ναι. Κάθε κομμάτι ήταν σαν ένα μικρό έργο τέχνης και η παρουσίαση ήταν εξίσου εντυπωσιακή με τη γεύση. Συμφωνώ. Και το σασίμι ήταν τόσο τρυφερό που σχεδόν έλειωσε στο στόμα μου. Είναι εκπληκτικό το πως τα ποιοτικά συστατικά μπορούν να ανυψώσουν ένα πιάτο. Ακριβώς. Και τι γίνεται με την τεμπάρα? Η τραγανή υφή ήταν μια τέλεια αντίθεση με τα άλλα πιάτα. Η τεμπαούρα ήταν απολαυστική. Εκτιμώ πόσο ελαφρύ και ευάερο ήταν, καθιστώντας εύκολο να το απολαύσετε χωρίς να αισθάνεστε βαριά. Σίγουρα. Νομίζω ότι η δοκιμή μιας ποικιλίας πιάτων είναι ο καλύτερος τρόπος για να ζήσετε την ιαπωνική κουζίνα. Οπωσδήποτε. Κάθε πιάτο προσφέρει κάτι μοναδικό και είναι διασκεδαστικό να μοιράζεστε και να δοκιμάζετε τα πάντα μαζί. Χαίρομαι που αποφασίσαμε να πάρουμε ένα πλήρες διάλειμμα, έκανε το βράδυ ακόμα πιο ευχάριστο. Μάθημα 7. Πιάτα και μαθηματικά. Είναι σαν να έχεις πολλά βρώμικα πιάτα μετά το δείπνο, το να εφαρμόζεις μαθηματικά είναι σαν να τα πλένεις και να τα οργανώνεις. Αυτή είναι μια έξυπνη αναλογία. Ακριβώς όπως και με τα πιάτα, τα μαθηματικά απαιτούν από εμάς να χωρίσουμε πολύπλοκα προβλήματα σε διαχειρίσιμα μέρη. Ακριβώς. Όταν αντιμετωπίζετε μια μεγάλη εξίσωση, μπορεί να αισθάνεται συντριπτική, ακριβώς όπως ένα σωρός βρώμικων πιάτων. Ναι, αλλά μόλις αρχίσετε να αντιμετωπίζετε ένα πιάτο ή ένα μέρος της εξίσωσης κάθε φορά, γίνεται διαχειρίσιμο. Θεωρώ ότι η εστίαση σε ένα βήμα τη φορά βοηθά να καθαρίσω το μυαλό μου και κάνει τη διαδικασία λιγότερο τρομακτική. Απολύτως.
Και στις δύο περιπτώσεις, η ικανοποίηση του φινιρίσματος είναι τόσο ικανοποιητική. Σίγουρα. Υπάρχει κάποια χαρά να βλέπεις τα πάντα καθαρά και οργανωμένα, είτε στην κουζίνα είτε στα μαθηματικά. Συμφωνώ. Πρόκειται για την ανάπτυξη καλών συνηθιών που κάνουν τη διαδικασία πιο ομαλή μακροπρόθεσμα. Ναι. Ίσως θα πρέπει να εφαρμόσουμε αυτήν τη μέθοδο και σε άλλους τομείς της ζωής μας, όπως το σχεδιασμό έργων. Μάθημα 8. Νέες βασικές χρεώσεις. Αυτό είναι ανακούφιση. Θα υπάρξει επίον χρέωση για το νέο κλειδί. Δεν είμαι σίγουρος. Ελπίζω όχι. Θα ήταν ωραίο αν μπορούσαν απλώς να το παράσχουν χωρίς επιπλέον χρεώσεις. Ναι, ειδικά επειδή η απώλεια ενός κλειδιού μπορεί να συμβεί σε οποιονδήποτε. Θα ήταν άδικο να επιβληθούν πρόσθετα έξοδα. Ακριβώς. Είναι μέρος της διατήρησης καλής εξυπηρέτησης πελατών να είστε κατανοητοί σε αυτές τις καταστάσεις. Συμφωνώ. Εάν χρεώνουν, ελπίζω να είναι λογικό και εντός εύλογου εύρους. Ναι, μια μικρή χρέωση για την ταλαιπωρία είναι κατανοητή, αλλά δεν πρέπει να είναι υπερβολική. Νομίζω ότι είναι σημαντικό για τις επιχειρήσεις να λαμβάνουν υπόψη τις προοπτικές των πελατών τους σε αυτά τα θέματα. Απολύτως. Η σαφής επικοινωνία σχετικά με τυχόν πιθανές χρεώσεις μπορεί να βοηθήσει στην αποφυγή παρεξηγήσεων. Σίγουρα. Ας ελπίσουμε ότι το χειρίζονται καλά και να μας ενημερώνουν για το τι να περιμένουμε. Μάθημα 9. Αξιολάτρευτα σχήματα. Τι γίνεται με αυτό εδώ? Έχει σχήμα γάτας, είναι αξιολάτρευτο. Πραγματικά είναι. Λατρεύω πόσο δημιουργικά και διασκεδαστικά είναι αυτά τα σχέδια. Φέρνουν ένα χαμόγελο στο πρόσωπο οποιουδήποτε. Ναι. Και παρατήρησα ότι έχουν και ένα σε σχήμα σκύλου, το οποίο είναι εξίσου χαριτωμένο. Αυτό είναι φανταστικό. Είναι ιδανικό για τους λάτρεις των ζώων. Το να έχετε επιλογές τόσο για γάτες όσο και για σκύλους είναι μια εξαιρετική ιδέα. Απολύτως. Είναι ωραίο να βλέπουμε προϊόντα που γιορτάζουν τους γούνινους φίλους μας με τόσο παιχνιδιάρικο τρόπο. Συμφωνώ. Αυτά τα σχήματα κάνουν τα συνηθισμένα αντικείμενα να αισθάνονται ξεχωριστά και μοναδικά, προσθέτοντας χαρακτήρα σε οποιοδήποτε χώρο. Ναι. Πρόκειται για την ενσωμάτωση διασκεδαστικών στοιχείων στην καθημερινή μας ζωή και αυτά τα σχέδια κάνουν ακριβώς αυτό. Οπωσδήποτε. Νομίζω ότι θα έκαναν υπέροχα δώρα για φίλους που είναι επίσης λάτρεις των κατοικίδιων ζώων. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Είναι πάντα ωραίο να δίνεις κάτι που αντικατοπτρίζει τα συμφέροντα κάποιου. Μάθημα 10. Καθαρισμός. Έχω καθαρίσει το σπίτι μου πρόσφατα και αισθάνομαι καταπληκτικό να αφήνω πράγματα που δεν χρειάζομαι πλέον. Αυτό είναι υπέροχο. Η εκαθάριση μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στη δημιουργία ενός πιο ειρηνικού και οργανωμένου χώρου. Ακριβώς. Δεν συνειδητοποίησα πόσα πράγματα κρατούσα μέχρι που άρχισα να τα περνάω όλα. Είναι εκπληκτικό το πόσο γρήγορα συσσωρεύεται η ακαταστασία. Έτσι δεν είναι. Μια νέα αρχή μπορεί να είναι τόσο αναζωογονητική. Ναι. Έχω παρατηρήσει ότι η λιγότερη ακαταστασία διευκολύνει την εστίαση σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία στο χώρο μου. Απολύτως. Επιπλέον, είναι απελευθερωτικό να αφήσετε αντικείμενα που δεν εξυπηρετούν πλέον έναν σκοπό στη ζωή σας. Σίγουρα. Βρήκα ακόμη και κάποια αντικείμενα που θα μπορούσα να δωρήσω, που με έκανε να νιώθω καλά που δίνω πίσω. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι υπέροχο να γνωρίζετε ότι η απομάκρυνσή σας μπορεί να ωφελήσει και τους άλλους. Ναι.
Νομίζω ότι θα συνεχίσω αυτή τη διαδικασία και θα κάνω τακτική συνήθεια να διατηρώ τον χώρο μου οργανωμένο. Μάθημα 11. Φρέσκια και μοντέρνα εμφάνιση. Στοχεύω σε μια φρέσκια και μοντέρνα εμφάνιση στο χώρο διαβίωσής μου. Αυτό ακούγεται υπέροχο, σωστά? Απολύτως. Μια φρέσκια εμφάνιση μπορεί πραγματικά να μεταμορφώσει την ατμόσφαιρα και να την κάνει να αισθάνεται πιο φιλόξενη. Ναι. Σκέφτηκα μερικά νέα χρώματα και έπιπλα για να επιτύχω αυτή τη μοντέρνα ατμόσφαιρα. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Χρησιμοποιήσατε κάποια συγκεκριμένη παλέτα χρωμάτων στο μυαλό σας για τον επανασχεδιασμό. Κλείνω προς ουδέτερους τόνους με χρώματα για να κρατήσω τα πράγματα ζωντανά αλλά εξελιγμένα. Αυτό ακούγεται όμορφο. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να δημιουργήσετε ισορροπία και να προσθέσετε προσωπικότητα στο χώρο σας. Σίγουρα. Νομίζω ότι η ενσωμάτωση φυτών μπορεί επίσης να φέρει μια αναζωογονητική πινελιά στη σύγχρονη αισθητική. Οπωσδήποτε. Το πράσινο προσθέτει ζωή και ζεστασιά, κάνοντας έναν χώρο πιο δυναμικό και ζωντανό. Ανυπομονώ να δω πώς συνδυάζονται όλα. Θα είναι ένα συναρπαστικό έργο. Μάθημα 12. Ευελιξία σε απομακρυσμένες περιοχές. Η ευελιξία σε απομακρυσμένες περιοχές είναι ζωτικής σημασίας. Μου δίνει πάντα περισσότερες επιλογές όταν σχεδιάζω ταξίδια. Συμφωνώ απόλυτα. Η προσαρμογή επιτρέπει μια πιο ευχάριστη εμπειρία, ειδικά σε άγνωστα μέρη. Ναι. Είναι σημαντικό να έχετε ένα σχέδιο δημιουργίας αντιγράφων ασφαλείας, ειδικά όταν η πρόσβαση σε πόρους μπορεί να είναι περιορισμένη. Ακριβώς. Μερικές φορές συμβαίνουν απροσδόκητα πράγματα και η ευελιξία μας βοηθά να αντιμετωπίσουμε αυτές τις αλλαγές πιο εύκολα. Νομίζω ότι μας επιτρέπει επίσης να διερευνήσουμε νέες ευκαιρίες που ίσως δεν είχαμε εξετάσει αρχικά. Απολύτως. Μπορεί να οδηγήσει στην ανακάλυψη κρυμμένων πολύτιμων λίθων που κάνουν το ταξίδι ακόμα πιο ξεχωριστό. Λοιπόν, υπάρχει κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό σας που θα θέλατε να εξερευνήσετε κατά την επόμενη περιπέτειά μας? Ενδιαφέρομαι να δω μερικές τοπικές αγορές ή εκδηλώσεις. Συχνά παρουσιάζουν όμορφα τον πολιτισμό. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ας κρατήσουμε τα σχέδια μας ανοιχτά, ώστε να μπορούμε να προσαρμοστούμε καθώς ανακαλύπτουμε νέα πράγματα. Μάθημα 13. Σημασία στις επιλογές των καταναλωτών. Η σημασία στις επιλογές των καταναλωτών αυξάνεται σίγουρα. Γίνεται βασικός παράγοντας για τον τρόπο με τον οποίο οι άνθρωποι ψωνίζουν. Συμφωνώ απόλυτα. Περισσότεροι καταναλωτές εξετάζουν την ηθική πίσω από τις αγορές τους αυτές τις μέρες. Ναι, είτε πρόκειται για βιωσιμότητα, δίκαιο εμπόριο ή τοπικές προμήθειες, οι άνθρωποι συνειδητοποιούν όλο και περισσότερο τον αντίκτυπό τους. Ακριβώς. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπουμε ότι οι καταναλωτές θέλουν να λαμβάνουν τεκμηριωμένες αποφάσεις αντί να αναζητούν απλώς τη φθηνότερη επιλογή. Σίγουρα. Αυτή η αλλαγή οθεί τις μάρκες να είναι πιο διαφανείς σχετικά με τις πρακτικές και τα προϊόντα τους. Απολύτως. Είναι μια κατάσταση κερδοφόρα, καθώς ενθαρρύνει τις καλύτερες πρακτικές στον κλάδο συνολικά. Νομίζω ότι ενισχύει επίσης την αίσθηση της κοινότητας, καθώς οι άνθρωποι υποστηρίζουν τοπικές επιχειρήσεις και ηθικές μάρκες. Ναι, γνωρίζοντας ότι η αγορά σας ωφελεί την κοινότητα ή το περιβάλλον την κάνει να αισθάνεται πιο ουσιαστική. Ας ελπίσουμε ότι αυτή η τάση θα συνεχίσει να αυξάνεται και μπορεί να οδηγήσει σε μια πιο υπεύθυνη αγορά. Μάθημα 14. Εξερεύνηση επιλογών. Εξερευνήστε σίγουρα όλες αυτές τις επιλογές. Είναι ένα τόσο υπέροχο σχέδιο για να διατηρήσουμε τις δυνατότητές μας ανοιχτές. Συμφωνώ απόλυτα. Η ποικιλία επιλογών μπορεί να οδηγήσει σε πιο συναρπαστικές εμπειρίες και ανακαλύψεις.
Ναι. Μας επιτρέπει να βρούμε την καλύτερη προσαρμογή για τις ανάγκες και τις προτιμήσεις μας, κάτι που είναι τόσο σημαντικό. Ακριβώς. Επιπλέον, μας ενθαρρύνει να σκεφτόμαστε έξω από το πλαίσιο και να είμαστε δημιουργικοί με τις αποφάσεις μας. Σίγουρα. Νομίζω ότι είναι επίσης ωφέλιμο να σταθμίσετε τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα κάθε επιλογής πριν κάνετε μια επιλογή. Απολύτως. Η συζήτηση των επιλογών μας μπορεί να μας βοηθήσει να διευκρινίσουμε τι είναι πιο σημαντικό για εμάς σε κάθε περίπτωση. Έχει να κάνει με τη λήψη τεκμηριωμένων αποφάσεων που ευθυγραμμίζονται με τους στόχους και τις αξίες μας. Ναι, ανυπομονώ να βουτήξω βαθύτερα στις επιλογές μας και να δω που μας οδηγεί. Κι εγώ. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο αυτήν την ευκαιρία και απολαύστε το ταξίδι που ακολουθεί. Μάθημα 15. Αριστοκρατικό και ημιτυπικό. Για την περίσταση, τι γίνεται με κάτι αριστοκρατικό και ημιεπίσημο, επιτυγχάνει μια ωραία ισορροπία. Αυτό ακούγεται τέλειο. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να φαίνεστε γυαλισμένοι χωρίς να είστε υπερβολικά επίσημοι. Ακριβώς. Μια αριστοκρατική στολή μπορεί να ανυψώσει την ατμόσφαιρα και να κάνει όλους να αισθάνονται ξεχωριστοί. Συμφωνώ. Επιπλέον, επιτρέπει λίγη δημιουργικότητα στην επιλογή στυλ και αξεσουάρ. Ναι. Νομίζω ότι ένα ωραίο φόρεμα ή προσαρμοσμένο κοστούμι θα ταιριάζει όμορφα για την εκδήλωση. Απολύτως. Και μπορούμε να συμπληρώσουμε τα ρούχα μας με κομψά παπούτσια και καλέσθητα κοσμήματα. Σίγουρα. Πρόκειται για αυτές τις μικρές λεπτομέρειες που μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά στη συνολική μας εμφάνιση. Συμφωνώ. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι φορούν όλοι οι άλλοι. Θα είναι διασκεδαστικό να μοιράζομαι στυλ. Ναι. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να συναντηθούμε εκ των προτέρων για να συντονίσουμε τα ρούχα μας. Μάθημα 16. Απολαμβάνοντας τη φύση. Ξέρεις, λατρεύω εκείνες τις μέρες που κατεβαίνουμε στη λίμνη και πετάμε πέτρες στο νερό. Είναι τόσο απλή απόλαυση. Πραγματικά είναι. Υπάρχει κάτι τόσο θεραπευτικό στο να βλέπεις τους κυματισμούς να απλώνονται στην επιφάνεια. Ακριβώς. Και μετά από αυτό, μπορούμε να απολαύσουμε λίγο παγωτό ενώ απολαμβάνουμε τον ήλιο. Ναι, το παγωτό είναι η τέλεια απόλαυση για μια ζεστή μέρα δίπλα στο νερό. Έχετε μια αγαπημένη γεύση? Είμαι μεγάλος θαυμαστής του τσιπ σοκολάτας Μέντας. Είναι αναζωογονητικό και νόστιμο. Εξαιρετική επιλογή. Συνήθως προτιμώ μπισκότα και κρέμα γάλακτος. Είναι τόσο ικανοποιητικό με όλα αυτά τα κομμάτια. Και τότε φυσικά, μπορούμε να ολοκληρώσουμε τη μέρα με ένα μπάρμπεκιου. Το ψήσιμο στη σχάρα σε εξωτερικούς χώρους είναι ένας τόσο διασκεδαστικός τρόπος για να περάσετε χρόνο μαζί. Απολύτως. Δεν υπάρχει τίποτα σαν τη μυρωδιά του φαγητού που μαγειρεύετε στη σχάρα ενώ χαλαρώνετε έξω. Ναι, δημιουργεί την τέλεια ατμόσφαιρα για μια χαλαρή βραδιά με φίλους. Μάθημα 17. Προτεραιότητα στην άσκηση. Τι θα λέγατε να δώσουμε προτεραιότητα στην άσκηση στην καθημερινή μας ζωή? Αισθάνομαι τα ωφέλη του από πρώτο χέρι τελευταία. Αυτό ακούγεται σαν μια φανταστική ιδέα. Η τακτική άσκηση μπορεί πραγματικά να ενισχύσει τη διάθεση και τα επίπεδα ενέργειάς μας. Ακριβώς. Έχω παρατηρήσει ότι μετά από μια προπόνηση, αισθάνομαι πιο συγκεντρωμένος και έτοιμος να αντιμετωπίσω την ημέρα. Νιώθω με τον ίδιο τρόπο. Είναι εκπληκτικό το πως λίγη σωματική δραστηριότητα μπορεί να αλλάξει την νοοτροπία μας. Ναι. Επιπλέον, βοηθά στην ανακούφιση από το άγχος, η οποία είναι τόσο σημαντική στην πολυάσχολη ζωή μας. Απολύτως. Η έβρεση χρόνου για άσκηση μπορεί να είναι δύσκολη, αλλά σίγουρα αξίζει τον κόπο. Τι είδους άσκηση απολαμβάνετε περισσότερο?
Μου αρέσει να πηγαίνω για τρέξιμο στο πάρκο. Προτιμώ τη γιόγκα. Με κρατά ευέλικτο και συγκεντρωμένο και αισθάνομαι υπέροχο να χαλαρώνω με αυτόν τον τρόπο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ίσως μπορούμε να παρακινήσουμε ο ένας τον άλλο να παραμείνουμε δραστήριοι και να δοκιμάσουμε νέα πράγματα μαζί. Μάθημα 18. Εξερευνώντας μια κοντινή πόλη. Τι θα λέγατε να εξερευνήσουμε μια κοντινή πόλη που δεν έχουμε ξαναπάει? Θα μπορούσε να είναι μια διασκεδαστική περιπέτεια. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέα μέρη, ειδικά όταν έχουν μοναδικά καταστήματα και τοπικά εστιατόρια. Ακριβώς. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στην περιπλάνηση σε μια νέα πόλη και την έβρεση κρυμμένων πολύτιμων λίθων. Ναι, μου αρέσει επίσης να μαθαίνω για την ιστορία και τον πολιτισμό διαφορετικών τόπων που επισκεπτόμαστε. Κι εγώ. Προσθέτει τόσο βάθος στην εμπειρία. Έχετε στο μυαλό σας συγκεκριμένες πόλεις? Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για αυτό που απέχει μόλις μια ώρα. Έχουν μια υπέροχη αγορά και όμορφα πάρκα. Αυτό ακούγεται τέλειο. Πρέπει οπωσδήποτε να το ελέγξουμε. Η εξερεύνηση μιας αγοράς μπορεί να οδηγήσει σε μερικές νόστιμες ανακαλύψεις. Απολύτως. Ας φέρουμε επίσης τις κάμερές μας για να καταγράψουμε τις στιγμές και να μοιραστούμε την περιπέτειά μας. Υπέροχη ιδέα. Ανυπομονώ να δω τι θα βρούμε και να κάνω μερικές υπέροχες αναμνήσεις. Μάθημα 19. Προσφέροντας βοήθεια. Κανένα πρόβλημα. Απλώς ενημερώστε με αν χρειάζεστε περαιτέρω βοήθεια. Είμαι εδώ για να βοηθήσω. Το εκτιμώ αυτό. Είναι πάντα ωραίο να γνωρίζετε ότι κάποιος είναι πρόθυμος να δώσει ένα χέρι όταν χρειάζεται. Απολύτως. Μερικές φορές πρόκειται απλώς για να έχετε κάποιον για να μιλήσετε ή να ανταπεξέλθετε ιδέες. Ακριβώς. Η συνεργασία μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερα αποτελέσματα και εκτιμώ την υποστήριξή σας. Ευχαριστώ. Πιστεύω ότι η ομαδική εργασία οδηγεί συχνά σε πιο δημιουργικές λύσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι υπέροχο να έχεις κάποιον για να μοιραστείς το ταξίδι. Ναι. Και αν χρειάζεστε βοήθεια με κάτι συγκεκριμένο, μην διστάσετε να ρωτήσετε. Θα το κάνω. Ανυπομονώ να αντιμετωπίσω τις προκλήσεις μαζί και να κάνω τη διαδικασία ευχάριστη. Το ίδιο εδώ. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τη συνεργασία μας και απολαύσε την εμπειρία. Μάθημα 20. Ανταγωνισμός για ψυχαγωγία. Για το δολάριο ψυχαγωγίας του κοινού, τα πρωταθλήματα ανταγωνίστηκαν έντονα για τους καλύτερους παίκτες για να είναι επιτυχημένα. Αυτό είναι τόσο αληθινό. Είναι συναρπαστικό πόση προσπάθεια καταβάλλεται για την προσέλκυση κορυφαίων ταλέντων στον αθλητισμό. Ναι. Ο ανταγωνισμός μεταξύ των πρωταθλημάτων μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερα παιχνίδια και πιο ελκυστικές εμπειρίες για τους οπαδούς. Ακριβώς. Αυξάνει την ποιότητα του παιχνιδιού και κρατά το κοινό ενθουσιασμένο και επιστρέφει για περισσότερα. Και δεν αφορά μόνο τους παίκτες, αλλά και τη συνολική εμπειρία, συμπεριλαμβανομένων των εγκαταστάσεων και της ψυχαγωγίας. Απολύτως. Οι ομάδες αναζητούν συνεχώς τρόπους για να βελτιώσουν την εμπειρία των θαυμαστών, από εκδηλώσεις ημέρας παιχνιδιού έως προσφορές. Πρόκειται για τη δημιουργία μιας αξέχαστης ατμόσφαιρας που διατηρεί τους θαυμαστές πιστούς και αφοσιωμένους. Ναι, νομίζω ότι όσο πιο καινοτόμη και διασκεδαστική είναι, τόσο πιο επιτυχημένη θα είναι. Σίγουρα. Είναι μια συναρπαστική στιγμή για τον αθλητισμό και ανυπομονώ να δω πώς εξελίσσεται περαιτέρω. Μάθημα 21.
δυνατότητες των ανθρώπων. Πρέπει να επικεντρωθούμε στις δυνατότητες όλων των ανθρώπων μας, είναι απαραίτητο για την οικοδόμηση ενός καλύτερου μέλλοντος. Απολύτως. Όταν επενδύουμε σε άτομα και κοινότητες, δημιουργούμε ευκαιρίες για όλους να ευδοκιμήσουν. Ναι. Η ενδυνάμωση των ανθρώπων ώστε να αξιοποιήσουν πλήρως τις δυνατότητές τους οδηγεί σε μια πιο καινοτόμο και παραγωγική κοινωνία. Ακριβώς. Πρόκειται για την αναγνώριση των δυνατοτήτων και την παροχή υποστήριξης για να βοηθήσουμε τους άλλους να πετύχουν. Πιστεύω ότι η καλλιέργεια μιας κουλτούρας συνεργασίας και ενθάρρυνσης μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά. Οπωσδήποτε. Όταν οι άνθρωποι αισθάνονται ότι εκτιμούνται και υποστηρίζονται, είναι πιο πιθανό να συνεισφέρουν θετικά. Είναι σημαντικό να δημιουργήσουμε περιβάλλοντα όπου όλοι έχουν την ευκαιρία να λάμψουν και να μοιραστούν τα ταλέντα τους. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Μαζί, μπορούμε να σχηματίσουμε μια πιο τέλεια ένωση ανυψώνοντας ο ένας τον άλλον. Ναι. Ας επικεντρωθούμε σε πρωτοβουλίες που προάγουν την ανάπτυξη και την ένταξη για όλους. Μάθημα 22. Εξερεύνηση για κατοικίδια. Έχω δημιουργήσει ένα χώρο για να εξερευνήσει και να παίξει το κατοικίδιό μου. Είναι τόσο σημαντικό για την ευτυχία του. Αυτό είναι φοβερό. Στοιχηματίζω ότι το κατοικίδιο σου το λατρεύει. Η ύπαρξη μιας αποκλειστικής περιοχής κάνει τεράστια διαφορά. Ναι. Έχω παρατηρήσει ότι είναι πολύ πιο δραστήριοι και περίεργοι όταν έχουν χώρο να περιπλανηθούν. Απολύτως. Τα κατοικίδια ευδοκιμούν όταν μπορούν να αλληλεπιδράσουν με το περιβάλλον τους και να εξερευνήσουν νέα πράγματα. Νομίζω ότι βοηθά επίσης στη μείωση της πλήξης και τους κρατά διανοητικά διεγερμένους. Ναι, είναι απαραίτητο για τη γενική ευημερία τους. Τι είδους δραστηριότητες έχετε στο χώρο? Έχω συμπεριλάβει αναρχητικές δομές και παιχνίδια για να κρατήσω τα πράγματα ενδιαφέροντα για αυτούς. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Θα ήθελα πολύ να δω πώς αλληλεπιδρούν με όλα όσα έχετε ρυθμίσει. Σίγουρα θα μοιραστώ μερικά βίντεο. Είναι τόσο διασκεδαστικό να τα βλέπεις να παίζουν. Μάθημα 23. Αποφυγή πόνου. Μερικές φορές, αυτό που εύλογα μπορούμε να κάνουμε για να αποφύγουμε τον πόνο είναι η αποτυχία μας, είναι μια περίπλοκη ιδέα. Ναι, αυτή είναι μια προκλητική δήλωση. Είναι ενδιαφέρον πως οι επιλογές μας μπορούν είτε να μας προστατεύσουν είτε να μας κρατήσουν πίσω. Ακριβώς. Μερικές φορές, ο φόβος της αποτυχίας μας εμποδίζει να αναλάβουμε τους απαραίτητους κινδύνους για την ανάπτυξη. Και είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε ότι η δυσφορία μπορεί να οδηγήσει σε πολύτιμα μαθήματα και προσωπική ανάπτυξη. Απολύτως. Η αγκαλιοποίηση των προκλήσεων συχνά μας βοηθά να χτίσουμε ανθεκτικότητα και δύναμη. Ναι, είναι μια ισορροπία μεταξύ της αποφυγής περιττού πόνου και της αντιμετώπισης προκλήσεων κατά μέτωπο. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να σκεφτούμε τις εμπειρίες μας και να μάθουμε από αυτές, είτε είναι καλές είτε κακές. Οπωσδήποτε. Κάθε εμπειρία μπορεί να μας διδάξει κάτι πολύτιμο αν είμαστε ανοιχτοί σε αυτό. Ας το έχουμε κατά νου καθώς αντιμετωπίζουμε νέες προκλήσεις. Μπορεί να μας βοηθήσει να αναπτυχθούμε και να εξελιχθούμε. Μάθημα 24. Εξασφάλιση πρώιμων προσφορών. Ναι, είναι καλύτερο να εξασφαλίσετε αυτές τις προσφορές πρώιμης πτήσης. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων μπορεί να εξοικονομήσει πολλά χρήματα. Προσπαθώ πάντα να κάνω κράτηση των εισιτηρίων μου εκ των προτέρων για να αποφύγω τις αυξήσεις των τιμών της τελευταίας στιγμής. Ακριβώς. Σας δίνει ηρεμία γνωρίζοντας ότι τα ταξιδιωτικά σας σχέδια έχουν οριστεί. Επιπλέον, η έγκαιρη κράτηση μπορεί συχνά να σας δώσει περισσότερες επιλογές για πτήσεις και καταλύματα. Ναι.
Είναι ωραίο να έχετε ευελιξία στην επιλογή του καλύτερου δρομολογίου που ταιριάζει στις ανάγκες σας. Και μην ξεχάσετε να δείτε αξιόπιστους ταξιδιωτικούς ιστότοπους. Μπορούν να σας βοηθήσουν να βρείτε τις καλύτερες προσφορές. Σίγουρα. Η σύγκριση διαφορετικών ιστότοπων μπορεί να οδηγήσει σε σημαντική εξοικονόμηση και καλύτερες επιλογές. Ψάχνω πάντα κριτικές και αξιολογήσεις για να διασφαλίσω ότι κάνω κράτηση με αξιόπιστη υπηρεσία. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Είναι σημαντικό να κάνετε την έρευνα σας πριν κάνετε οποιασδήποτε δεσμεύσεις. Μάθημα 25. Ταξιδιωτικά προϊόντα περιποίησης. Σωστά. Και τι γίνεται με τα προϊόντα περιποίησης? Είναι πάντα σημαντικό να θυμάστε να φέρετε σαμπουάν μεγέθους ταξιδιού και άλλα απαραίτητα. Απολύτως. Τα αντικείμενα σε μέγεθος ταξιδιού εξοικονομούν χώρο στις αποσκευές σας και είναι κατάλληλα για σύντομα ταξίδια. Ναι. Επιπλέον, σας βοηθούν να αποφύγετε την ταλαιπωρία του ελέγχου αποσκευών με υπερμεγέθη αντικείμενα. Ακριβώς. Διαπιστώνω επίσης ότι η συσκευασία μιας μικρής τσάντας τουαλέτας διευκολύνει να διατηρείτε τα πάντα οργανωμένα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Συνήθως κάνω μια λίστα ελέγχου για να διασφαλίσω ότι δεν ξεχνώ τίποτα σημαντικό. Κάνω το ίδιο. Βοηθά πραγματικά να έχετε ένα σχέδιο όταν συσκευάζετε για ένα ταξίδι. Σίγουρα. Ας σιγουρευτούμε ότι έχουμε τα πάντα έτοιμα πριν την επόμενη περιπέτειά μας. Ναι, η οργάνωση μας επιτρέπει να επικεντρωθούμε περισσότερο στην απόλαυση των ταξιδιών μας παρά να ανησυχούμε για λεπτομέρειες. Απολύτως. Είμαι ενθουσιασμένος που θα δούμε που θα μας οδηγήσει το επόμενο ταξίδι μας. Μάθημα 26. Αναζωογονητική ατμόσφαιρα. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Τι γίνεται με ένα άρωμα για τη δημιουργία μιας ρομαντικής ατμόσφαιρας στο δωμάτιο? Νομίζω ότι ένα ελαφρύ, λουλουδάτο άρωμα θα μπορούσε να είναι τέλειο. Προσθέτει μια τόσο υπέροχη πινελιά στην ατμόσφαιρα. Απολύτως. Κάτι σαν λεβάντα ή γεσεμί μπορεί πραγματικά να ρυθμίσει τη διάθεση και να κάνει το χώρο να αισθάνεται άνετο. Ναι, και τα κεριά με αυτά τα αρώματα μπορούν να δημιουργήσουν μια ζεστή λάμψη, ενισχύοντας τη συνολική εμπειρία. Μου αρέσει η ιδέα της χρήσης κεριών. Το φως που τρεμοπαίζει προσθέτει μια αίσθηση οικειότητας που είναι δύσκολο να νικηθεί. Επιπλέον, το απαλό φως από τα κεριά κάνει τα πάντα πιο ελκυστικά, δεν νομίζετε? Οπωσδήποτε. Και ίσως η σύζευξή του με κάποια απαλή μουσική θα ολοκληρώσει τέλεια το ρομαντικό σκηνικό. Αυτή είναι μια υπέροχη πρόταση. Η μουσική μπορεί πραγματικά να ανεβάσει τη διάθεση και να κάνει το βράδυ αξέχαστο. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Ακούγεται σαν ένα τέλειο σχέδιο για μια ξεχωριστή βραδιά μαζί. Μάθημα 27. Ευκολία μαγειρέματος. Σκεφτόμουν πόσο πιο εύκολο θα μπορούσε να είναι το μαγείρεμα με τα σωστά εργαλεία. Συμφωνώ απόλυτα. Θα έκανε το μαγείρεμα πιο βολικό και αποτελεσματικό, ειδικά κατά τις πολυάσχολες καθημερινές. Έχετε σκεφτεί να επενδύσετε σε μερικές σύγχρονες συσκευές κουζίνας για να βοηθήσετε σε αυτό? Ναι, αγόρασα πρόσφατα μια πολυεστέρα και έχει μεταμορφώσει τον τρόπο που προετοιμάζω τα γεύματα. Αυτό ακούγεται χρήσιμο. Ποιες δυνατότητες βρίσκετε πιο χρήσιμες? Η δυνατότητα μαγειρέματος υποπίεση και αργού μαγειρέματος σε μία συσκευή με εξοικονομεί τόσο πολύ χρόνο και προσπάθεια. Μπορώ να φανταστώ. Έχετε μια αγαπημένη συνταγή που θέλετε να φτιάξετε μαζί της? Μου αρέσει να φτιάχνω πλούσια στιφάδα. Είναι ιδανικά για προετοιμασία γευμάτων και έχουν ακόμη καλύτερη γεύση την επόμενη μέρα. Ακούγεται νόστιμο.
Ποια συστατικά συνήθως συμπεριλαμβάνεται στα μαγειρευτά σας? Μάθημα 28. Συμβουλές κυπουρικής. Σκεφτόμουν πως να φροντίζω καλύτερα τα φυτά εσωτερικού χώρου μου τελευταία. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Το πότισμα τους μία φορά την εβδομάδα ή όταν το έδαφος είναι στεγνό είναι απαραίτητο για την υγεία τους. Έχετε συμβουλές για την παροχή επαρκούς ηλιακού φωτός για αυτούς? Ναι, η τοποθέτησή τους κοντά σε ένα παράθυρο που δέχεται έμεσο ηλιακό φως κάνει θαύματα για τα περισσότερα φυτά. Αυτό βγάζει νόημα. Τι γίνεται με τα θρεπτικά συστατικά? Πώς διασφαλίζετε ότι παίρνουν αρκετά? Συνήθως τα γονιμοποιώ κάθε 2 μήνες για να τους δώσω λίγη όθηση. Βρήκατε ένα συγκεκριμένο είδος λιπάσματος που λειτουργεί καλύτερα για εσάς? Τα οργανικά λιπάσματα είναι τα προτιμόμενα μου. Είναι ήπια αλλά αποτελεσματικά για την προώθηση της ανάπτυξης. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζουμε. Πόσο συχνά ελέγχετε την υγρασία του εδάφους? Μάθημα 29. Η μηχανή που βουίζει. Πρόσφατα δοκίμασα μια νέα μηχανή κουζίνας και χτύπησε δυνατά καθώς λειτουργήσε. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι είδους μηχανή ήταν? Ήταν ένα μπλέντερ υψηλής ταχύτητας και περιστρέφεται τρελά ενώ αναμειγνύει τα πάντα μαζί. Μπορώ να φανταστώ. Έκανε καλή δουλειά με τα συστατικά που χρησιμοποιήσατε. Ναι, αναμείγνυε τα πάντα ομαλά, αλλά με εξέπληξε το πόσο δυνατά ήταν. Μερικές φορές, αυτά τα ισχυρά μηχανήματα μπορεί να είναι λίγο θορυβώδη, αλλά τα αποτελέσματα συχνά αξίζουν τον κόπο. Ακριβώς. Όταν σταμάτησε να γυρίζει, άνοιξα την πόρτα και βγήκα σε μια πολύ αρωματική κουζίνα. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Τι έφτιαχνες που μύριζε τόσο ωραία? Ετοιμάζω ένα σμούδι φρέσκων φρούτων. Το άρωμα των φρούτων ήταν απίστευτο. Μάθημα 30. Επιλογές χρωμάτων. Έψαχνα για ένα νέο σακάκι και άκουσα ότι το έχετε σε διαφορετικά χρώματα. Ναι, το έχουμε σε μπλε και μαύρο χρώμα, τα οποία είναι κλασικές και κομψές επιλογές. Αυτό είναι υπέροχο. Πιστεύετε ότι ένα χρώμα είναι πιο ευέλικτο από το άλλο? Σίγουρα, το μαύρο τείνει να ταιριάζει με σχεδόν οτιδήποτε, καθιστώντας το μια ασφαλή επιλογή για τα περισσότερα ρούχα. Αλλά νομίζω ότι το μπλε προσθέτει ένα ωραίο χρώμα, μπορεί να φωτίσει μια εμφάνιση. Συμφωνώ. Το μπλε μπορεί να είναι πολύ αναζωογονητικό, ειδικά τους ανοιξιάτικους και καλοκαιρινούς μήνες. Έχετε ένα προσωπικό αγαπημένο μεταξύ των δύο? Προσωπικά προτιμώ το μπλε γιατί συμπληρώνει όμορφα τον τόνο του δέρματός μου. Ενδιαφέρουσα επιλογή. Πιστεύετε ότι το χρώμα επηρεάζει τον τρόπο με τον οποίο σας αντιλαμβάνονται οι άνθρωποι?